Δόξα τω Θεώ κοινό. Σας ευχαριστώ που ήρθατε. Δεν ακούσατε όλους αυτούς τους ηλίδιους που λέγανε ότι ο Μάρξ είναι νεκρός. Δηλαδή είναι. Και δεν είναι. Είναι θέμα διαλεκτικής. Ίσως αναρωτιέστε πώς έφτασα εδώ. Πήρα τη συγκοινωνία. Εγώ δεν ήθελα να έρθω εδώ. Εγώ ζήτησα να γυρίσω στο Σόχο του Λονδίνου, εκεί που έζησα. Αλλά ένα μπλέξιμο στη γραφειοκρατία και βρέθηκα εδώ, στο Σόχο της Νέας Υόρκης. Βέβαια πάντα ήθελα να επισκεφθώ τη Νέα Υόρκη. Θα αναρωτιέστε γιατί επέστρεψα. Μα για να αποκαταστήσω την υπόλοιψή μου. Διάβαζα τις εφημερίδες σας. Όλες διακηρύσουν ότι οι ιδέες μου έχουν πεθάνει. Τα γνωστά. Αυτοί οι παλιάτσι το λένε πάνω από 100 χρόνια τώρα, αλλά δεν αναρωτιέστε τι μανία είναι αυτή να με ανακηρύσουν νεκρό ξανά και ξανά. Και εγώ είπα ως εδώ. Ζήτησα να επιστρέψω. Έστω για λίγο. Βλέπετε, υπάρχουν κανόνες εκεί πάνω. Επιτρέπεται να διαβάζεις, ακόμη και να βλέπεις τους ανθρώπους, αλλά όχι να ταξιδεύεις. Φυσικά διαμαρτυρήθηκα. Και είχα αρκετή συμπαράσταση. Ο Σοκράτης, παραδείγματος χάρη, τους είπε: ζωή χωρίς ταξίδια δεν αξίζει να τη ζεις. Ο Γκάντι έκανε απεργία πείνας. Η Mother Jones απείλησε πως θα κάνει πικετοφορία. Ο Μαρκ Τουέιν με υπερασπίστηκε με τον δικό του παράξενο τρόπο. Ο Βούδας έψαλε. Επίσημη έκθεση. Το ακαθάριστο εθνικό προϊόν των ΗΠΑ τον περασμένο χρόνο ήταν 7 τρισεκατομμύρια δολάρια. Εντυπωσιακότατο. Αλλά για πείτε μου, σε ποιανού χέρια βρίσκονται αυτά τα 3 εκατομμύρια? Λιγότερο από 500 άνθρωποι ελέγχουν περιουσιακά στοιχεία αξίας 2 τρισεκατομμυρίων δολαρίων. Τώρα βέβαια μιλάμε για ανώτερους ανθρώπους που δουλεύουν σκληρά. Που είναι πιο χρήσιμη στην κοινωνία από μια γυναίκα που μεγαλώνει μόνη της 3 παιδιά μες στο χειμώνα, χωρίς χρήματα για θέρμανση και για στέγη. Εγώ δεν έλεγα πριν 150 χρόνια πως ο καπιταλισμός θα αύξανε τρομακτικά τον πλούτο της κοινωνίας, αλλά πως ο πλούτος αυτός θα συγκεντρωνόταν όλο ένα και σε λιγότερα άτομα. Κολοσιαία συγχώνευση της Chemical Bank με τη Chase Manhattan Bank. Κάνονται 12.000 θέσεις εργασίας. Άνοδος των μετοχών. Και ύστερα λένε ότι οι ιδέες μου έχουν πεθάνει. Βρισκόμαστε στο Λονδίνο του 1858. Ο οργανοπαίχτης με τη μαϊμού, οι πόρνες, οι μάγοι, ο άνθρωπος που καραπίνει φωτιές, οι λατέρνες, οι Σκοτσέζοι που παίζανε γκάιντα και πάντα κάποια ζητιάνα να τραγουδάνε μια Ιρλανδέζικη παράγωγα. Αυτά έβλεπα και άκουγα κάθε βράδυ επιστρέφοντας από το Βρετανικό Μουσείο. Κάθε βράδυ κάτω από τις λάμπες γκαζιού που μόλις είχαν ανάψει. Για να φτάσω στην Dean Street όπου έμενα, περνούσα μέσα από βρωμόνερα και σκουπίδια και σκεφτόμουν με πόση φροντίδα λιθοστρώνανε τους δρόμους στις πλούσιες γειτονιές. Τελικά φαίνεται πως ήταν ταιριαστό ο συγγραφέας του κεφαλαίου να περπατάει μέσα στα σκατά όσο γράφει την καταδίκη του καπιταλιστικού συστήματος. Η Τζέννη δεν με συμπονούσε όταν παραπονιόμουν για τη δυστυχία του δρόμου. Έλεγε, έτσι υποφέρω κι εγώ όταν το διαβάζω. Ήταν η πιο αυστηρή κριτικός μου. Δεν χάρισε κάστανα. Τίμια θα μπορούσες να πεις. Αλλά υπάρχει κάτι πιο εκνευριστικό από έναν τίμιο κριτικό. Αυτό το βιβλίο την ανησυχούσε. Ναι. Το κεφάλαιο. Έλεγε ότι θα κάνουν τους αναγνώστες να βαρεθούν από τις πρώτες κιόλας σελίδες με τις αλλεπάλληλες αναφορές μου στα εμπορεύματα, στην ανταλλακτική αξία και την αξία χρήσης. Έλεγε πως αυτό το βιβλίο είναι υπερβολικά λεπτομερές, υπερβολικά μεγάλο. Χρησιμοποιούσε τον όρο βαρύ. Αν είναι δυνατόν μου εγώ. Μου έλεγε να σηκώσω τον κόλο μου από την καρέκλα για να συμμετάσχω στον αγώνα των Άγγλων εργαζομένων. Ήρθε μαζί μου όταν με προσκάλεσαν να μιλήσω στην πρώτη συνάντηση της Διεθνούς Ένωσης Εργαζομένων. Ήταν φθινόπωρο του 1864. 2.000 άνθρωποι είχαν στριμωχτεί στο Σεν Μάρτινς Χολ. Οι προλετάριοι όλων των χωρών πρέπει να ενωθούν ενάντια στις διεθνείς πολιτικές, που είναι εγκληματικές, που εκμεταλλεύονται τις εθνικές προκαταλήψεις, που χαραμίζουν το αίμα και τον πλούτο των λαών σε πολέμους. Πρέπει να οργανωθούμε πέρα από εθνικά σύνορα για να διεκδικήσουμε τους απλούς νόμους της ηθικής και της δικαιοσύνης στα διεθνή ζητήματα. Προλετάριοι όλων των χωρών, ενωθείτε! Της Τζέννης της άρεσε
Τούνιν, συνεχίσαμε να πίνουμε, να συζητάμε και να λογομαχούμε. Του είπα, Μιχάη, δεν καταλαβαίνεις την έννοια του προλεταριακού κράτους. Δεν μπορούμε να ξεφορτωθούμε το παρελθόν με στιγμιαίο οργασμικό ξέσπασμα. Θα χρειαστεί να ξανακτήσουμε νέα κοινωνία με τα απομεινάρια της παλιάς. Αυτό παίρνει καιρό. Όχι, είπε. Όταν ο λαός ανατρέψει την παλιά τάξη, πρέπει αμέσως να ζήσει με ελευθερία. Αλλιώς θα τη χάσει. Άρχισε να γίνεται προσωπικό. Έχασα την υπομονή μου. Του είπα, Μιχάη, είσαι πολύ ηλίθιος για να καταλάβεις. Το μπράντι είχε αρχίσει να χτυπάει κι αυτόν. Είπε. Μάρξ, φέρεσαι σαν υπεροπτικός μαλάκας ως συνήθως. Εσύ είσαι αυτός που δεν καταλαβαίνει. Νομίζεις ότι οι εργάτες θα κάνουν την επανάσταση με βάση τη θεωρία σου. Την έχουν χεσμένη τη θεωρία σου. Η οργή τους θα ξεκινήσει αυθόρμητα. Έχουν το αίσθητο της επανάστασης στα σωτικά τους. Είχε ανάψει. Αν θες να ξέρεις, εγώ τις φτύνω τις θεωρίες σου. Και λέγοντας το αυτό, έφτιασε στο πάτωμα. Τι γουρού, αυτό πήγαινε πολύ. Του είπα, Μιχαήλ, μπορεί να φτύνεις τις θεωρίες μου, αλλά όχι το πάτωμά μου. Καθάρισε το αμέσως. Να το, είπε. Το ήξερα πως ήσουν τραμπούκος. Κι εγώ πάντα το έλεγα πως ήσουν ευνούχος. Απάντησα. Βρυχήθηκε σαν προϊστορικό ζώο και χύμιξε πάνω μου. Ήταν τεράστιος. Κυλιστήκαμε στο πάτωμα, αλλά ήμασταν πολύ μεθυσμένοι για να χτυπήσουμε άσχημα ο ένας τον άλλον. Σε λίγο κουραστήκαμε τόσο που μείναμε λαχανιασμένοι κάτω στο πάτωμα. Μετά ο Μπακούνιν σηκώθηκε σαν υποπόταμος που βγαίνει από ποτάμι. Ξεκούμπωσε το παντελόνι του και άρχισε να κατουρά έξω από το παράθυρο. Δεν πίστευα στα μάτια μου. Τι στο διάολο κάνεις εκεί, Μιχαήλ, είπα. Τι νομίζεις ότι κάνω, κατουράω έξω από το παράθυρό σου. Αυτό είναι αειδιαστικό, Μιχαήλ. Κατουράω το Λονδίνο, κατουράω ολάκερη τη Βρετανική Αυτοκρατορία. Όχι, είπα, κατουράς τον δρόμο. Υπάρχει όμως δυνατότητα να αλλάξουν τα πράγματα. Βέβαια είναι μόνο μία δυνατότητα, τίποτα πια δεν είναι δεδομένο. Αυτό είναι σαφές. Κάποτε ήμουνα τόσο σίγουρος. Σήμερα ξέρω πως όλα μπορούν να συμβούν. Αρκεί οι άνθρωποι να ξεσηκωθούν. Σας ακούγεται υπερβολικά ριζοσπαστικό. Θυμηθείτε, ριζοσπαστικό σημαίνει να ασχολείσαι με τη ρίζα ενός προβλήματος. Και η ρίζα είμαστε εμείς. Έχω πρόταση. Φανταστείτε πως έχετε βγάλει καλόγερους. Φανταστείτε πως όταν κάθεστε πονάτε πάρα πολύ και πρέπει αναγκαστικά να σηκωθείτε. Πρέπει να κινηθείτε. Πρέπει να δράσετε. Ας σταματήσουμε να μιλάμε για καπιταλισμό και σοσιαλισμό. Ας μιλήσουμε απλά για το πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τον απίστευτο πλούτο της γης προς όφελος των ανθρώπων. Δώστε στους ανθρώπους αυτά που χρειάζονται. Φαΐ, φάρμακα, καθαρό αέρα, πόσιμο νερό, δέντρα και γρασίδι. Ευχάριστα σπίτια να μένουν. Μερικές ώρες δουλειά.